πάμε, για πες. Χανιώτα. Γιατί? Η εργασία. Μια βάρκα ήταν μόνη της σε θάλασσα γαλάζια κι ήτανε κι ένας γλάρος με ολόλευκα φτερά κι όλο την κοντοζήγωνε για να της κάνει νάζια και τις τερούγες του έβρεχε στα γάλανα νερά. Και ζήλεψα τη βάρκα τη μικρή τη χιονάτη που της φιλούσε ο γλάρος στο κατάλευκο πανί και νιώθω σαν βαρκούλα στα γαλάζια τα πλάτη που όλο περιμένει κάποιο γλάρο να φανεί. Ένα γερανικό κοινό λουλούδισε στη γλάστρα κι ήρθε μια πεταλούδα που πετούσε σαν τρελή και ποιος να ξέρει άραγε τι του πήξε λογιάστρα και εκείνο εκοκκίνησε ακόμα πιο πολύ. και όλο συλλογέμαι τα φτερά τα ανοιγμένα Αλλά του τι να είπαν δεν το βρίσκω ομολογώ. ποιος άραγε το ξέρει να το πει και σε μένα Ας τα ακούγα από σένα κι ας κοκκίνησα κι εγώ. Χθες το φεγγάρι ασήμωσε της Λεύκας μας τα φύλλα που στέκονταν ακίνητοι εκεί στην ερημιά κι όταν ο μπάτης φύσηξε της ήρθαν να τριχύλα κι αμέσως τρεμουλιάσανε τα φύλλα τα σημιά. και όλο συλλογέμαι πως κάτι Πρέπει να είπε ο μπάτης μυστικό μες στα κλαδιά. ας τα ακούγα από σένα τα λογάκια του μπάτη Κι άσε νιώθα να τρέμει σαν τα φύλλα η καρδιά. κάνοντας λαμπούτα. Αυτό το πράγμα εμάς τους ερασιτέχνες αθλητάς ψαράδες μας ανεβάζει πίεση, μας τρελαίνει. Και αυτό είναι απαγορευμένο. Παρ' όλα αυτά όμως αυτοί εξακολουθούν να κάνουν την γνωστή σε όλους μας λαμπούτα. Η ουσία απαγορεύεται. Ωραία, θα το συμπεριλάβουμε. Είναι αποκάλυψη είναι αυτό. Dum dum.